Μαραθώνιος δεν είναι ένας απλός αγώνας δρόμου. Έχει ιστορικό χαρακτήρα και μας συνδέει με το παρελθόν, θυμίζοντάς μας πως μπορούμε να σταθούμε σαν λαός, παρόλες τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε τελευταία. Ο αθλητισμός μας θυμίζει επίσης ότι έχοντας ένα υγιές σώμα και το μυαλό μας είναι υγιές. Το τρέξιμο ξεγεμίζει ωραίες εικόνες, συναισθήματα και βοηθάει τις αισθήσεις σου να λειτουργούν έντονα. Ο τερματισμός είναι απλά ο στόχος, αλλά η διαδρομή των 42.195 μέτρων μια αναζήτηση της ψυχής μας. Πάμε! Καλά!